Η Μπεμπεσίτα, το κομάντο, κατέστρεψε το χιονάνθρωπο. Ποιος το παπά? Ποιος το? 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 Φάτο, φάτο, σκίστον. Δώσ' του. Σκίστο το μπουστί. Κολοχιονάνθρωπε. Πού είναι το καρότο? Πιάσ' το. Πιάσ' το. Crazy dog. You are a crazy. Αυτό θα πει σκύλι κομάντο. Δώσ' του. Ή τι κανένα Red Bull, μπαμπά. Πάμε μέσα τώρα γιατί κάνει ψοφόκρυο. Α, Red Bull, δίνει φτερά. Πιάσ' το. Έλα κομμαντό.